Βράδυ Αποκαλύψεως Ιησού Χριστού, υφούσατε γάρ την εμήν αναστροφήν ποτέ το Ιουδαϊκό, ότι κατ' υπερβολήν εδίωκον την Εκκλησία του Θεού και πόρθουν αυτήν. Ακούμε τον Απόστολον, τον ψάλλει ο ιεροψάρτης. Περισσότερος ζηλωτής υπάρχων των πατρικών μου παραδόσεων. Πότε δε ευδόκησεν ο Θεός οφορήσας με εκ Κυρίας την κόσμο και καλέσας δια της χάριτος αυτού, αποκαλύψε τον Υιόν αυτού εν εμείς. Την ευαγγελίζομαι αυτόν εν της έφτεση. Ευθέως ούτως ανεφέρειν σαρκή και αίματι, ούτε ανήλθον εις Ιεροσόλυμα προς τους πρώην μου Αποστόλους, αλλά απήλθον εις Αραβία, και πάλιν επέστρεψα εις Δαμασκόν. Έπειτα μετά εν τη τρία, ανήλθον εις Ιεροσόλυμα εις το ρίσε Πέτρον, και επέμεινα προς αυτόν ημέρας 15, έτερον πέντων Αποστόλων του Κυρίου. Ιακωβών των αδελφών του Κυρίου. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφίας διάκουσομεν του Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Το καιρό εκείνο ελθόντι το Ιησού εις την χώρα των Γαδαρινών, υπήντησεν αυτό αν ήρθεις εκ της πόλεως, ως είχε δαιμόνια εκ χρόνων ικανών, και ημάτιον ουκεν ευηδίσκετο, και νηπία ουκέμενε άλλην της μνήμασιν. Ιδών δε τον Ιησούν, και ανακράξας προσέδεσεν αυτό και φωνή μεγάλη είπε, τι εμεί και εσύ Ιησού, Υιέ του Θεού του υψίστου, Θεομέ σου μη με βασανίσεις. Παρήγγειλε γάρ το πνεύματι το ακαθάρτο εξελθήν από του ανθρώπου. Πολλής γαρ χρόνης συνεπάγει αυτόν, και δεσμεί το αλήσεσι και πέδες φυλασσόμενος, και διαλύσον τα δεσμά ηλάβνε το υπού του δαίμονος εις τας ερήμους. Ρώτησε δε αυτόν ο Ιησούς λέγον, τι εστίν όνομα, ο δε είπε λεγεών, ότι δαιμόνια πολλά εισήλθε εις αυτόν, και παρεκάλει αυτόν ή να μη επιτάξει αυτής εις την άμυσον απελθήν. Ειν δε εκεί αγγέλοι χείρων ικανών βοσκομένων εν το όρη, και παρεκάλουν αυτόν ή να επιτρέψει αυτής εις εκείνους εισελθήν, και επέτρεψεν αυτής. Εξελθόντα δε τα δαιμόνια από του ανθρώπου, εισήλθον εις τους χείρους, και όρμησεν οι αγγέλοι κατά του κρυμνού εις την λίμνην και απεπνίγει. Οι δόντες δε υπόσχοντες των γεγεννημένων έφυγον, και απήγγειλαν εις την πόλην και εις τους αγρούς.
εξήλθον δε ειδήν το γεγονός, και ήλθον προς τον Ιησούν, και έβρον καθήμενον των άνθρωπων, αφού τα δαιμόνια εξελίθη, ηματισμένον και σοφρονούντα παρά τους πόδας του Ιησού, και εποδίθησαν. Απήγγειλαν δε αυτοίς οι ειδώντες, πως εσώθη ο δαιμονιστής, και ρώτησαν αυτόν άπαντο πλήθος της περιχώρου των Γαδαρινών απελθήν απ' αυτόν, ότι φόβο μεγάλος συνήφοντον. Αυτός δεν βάσει στο πλοίον υπέστρεψεν, εδέτω δε αυτού ανήρ, αφού εξελίχθη τα δαιμόνια, είναι συν αυτόν. Απέλυσε με αυτόν ο Ιησούς λέγον, υπόστρεφε εις τον οίκον σου, και δίγου όσα επίησε εσύ ο Θεός. Και απήλθε καθ' όλην την πόλην κηρύσσον. Όσα επίησεν αυτό ο Ιησούς. Ακούσαμε το Ιερόν Ευαγγέλιο υπό του Ιεροεδιακόνου.